Konnichiwa Trainers, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Σήμερα θα μιλήσουμε για Pokémon βασισμένα σε ιαπωνικά yokai. Ταξιδεύοντας πρόσφατα στην Ιαπωνία, δεν μπορούσα παρά να μην παρατηρήσω τα yokai τα οποία βρισκόντουσαν παντού, σε αγάλματα, σε εικόνες, σε περιοδικά. Γενικότερα, η Ιαπωνία είναι γεμάτη από αυτούς τους μύθους και αυτό μου έφερε στο μυαλό ότι πάρα πολλά Pokémon μου θυμίζουν πάρα πολύ αυτές τις μορφές. Έτσι αποφάσισα σήμερα να κάνω ένα βίντεο με τα top 10 Pokémon που είναι βασισμένα σε yokai. Το Drowsy και το Hypno είναι βασισμένα στο ιαπωνικό yokai Baku. Το Hypno και το Drowsy βασίζεται στο Baku, ένα μυθικό ιερό πλάσμα της ιαπωνικής λαογραφίας. Σύμφωνα με την παράδοση, όταν ο Θεός τελείωσε τη δημιουργία των ζώων, πήρε τα υπολείμματα και έφτιαξε το Baku, ένα πλάσμα προβοσκίδα ελέφαντα, σώμα αρκούδας, μάτια ρινόκερου και ουρά ταύρου. Το Baku τρέφεται αποκλειστικά με τους εφιάλτες των ανθρώπων. Στην Ιαπωνία, αν ένα παιδί ξεπνούσε τρομαγμένο από έναν εφιάλτη, έπρεπε να φωνάξει 3 φορές «Baku-san, έλα να φας το όνειρό μου». Εξού και η κίνηση Dream Eater. Όμως υπήρχε μια σκοτεινή προειδοποίηση. Αν το Baku εξακολουθούσε να παραμείνει πεινασμένο, ενώ είχε φάει ήδη τον εφιάλτη, θα έτρωγε και όλα τα όνειρα, τις αναμνήσεις και τις επιθυμίες του παιδιού, αφήνοντάς το με κενή ψυχή. Στην Pokémon Fire Red, το Pokédex Entry λέει ότι κρατάει ένα εκρεμές στο χέρι του. Υπάρχει ένα περιστατικό που απομάκρυνε ένα παιδί αφού πρώτα το υπνώτισε. Ποιος μπορεί να ξεχάσει αυτό το χύπνο που κλέβει το κοριτσάκι στην Fire Red άλλωστε. Τρομακτικό. Το Exeggutor είναι βασισμένο στο yokai Jimenju. Το Exeggutor βασίζεται στο Jinmenju ή Ninmenju, ένα παράξενο δέντρο yokai που συναντάται στα απομονωμένα βουνά. Οι καρποί του δέντρου αυτού δεν είναι φρούτα, αλλά ζωντανά ανθρώπινα κεφάλια. Τα κεφάλια αυτά δεν επιτίθονται ούτε δαγκώνουν, αντίθετα χαμογελούν ασταμάτητα. Ειλικρινά δεν ξέρω τι είναι χειρότερο, αλλά σύμφωνα με το μύθο, αν κάποιος ταξιδιώτης γελάσει μαζί τους, τα κεφάλια γελούν τόσο δυνατά που λυγίζουν τα κλαδιά του. Όταν ένας καρπός οριμάσει πολύ ή γελάσει υπερβολικά, πέφτει από το δέντρο στο έδαφος. Οι καρποί αυτοί λέγεται ότι έχουν γλυκόξινη γεύση, αλλά ελάχιστοι τόλμησαν ποτέ να φάνε ένα πρόσωπο που τους χαμογελούσε. Δεν απορώ, η αλήθεια είναι. Σύμφωνα με το Pokédex Entry, στην Pokémon Ultra Sun, κάθε ένα από τα 3 κεφάλια του Exeggutor σκέφτεται ανεξάρτητα. Εάν ένας από τους καρπούς μεγαλώσει πολύ και πέσει, γίνεται ένα Execute. Ενδιαφέρον. Το Mawile είναι βασισμένο στη Futakuchi Onna. Το Mawile είναι το αγαπημένο Steel Fairy type Pokémon της Gen 3. Εξωτερικά μοιάζει με μια μικρή αθώα κούκλα, αλλά πίσω από το κεφάλι του κρύβεται ένα γιγαντιαίο αδιφάγο στόμα από ατσάλι. Το Mawile είναι η ακριβής μεταφορά της Futakuchi Onna, της γυναίκας με τα 2 στόματα. Ο μύθος λέει για ένα τσιγκούνι χωρικό που παντρεύτηκε μια γυναίκα επειδή αυτή δεν έτρωγε σχεδόν τίποτα. Σύντομα όμως παρατήρησε ότι οι προμήθειες ρυζιού εξαφανιζόντουσαν μυστηριωδώς. Μια μέρα κρύφτηκε και ανακάλυψε τη φρικτή αλήθεια. Όταν αυτή η γυναίκα ήταν μόνη, τα μαλλιά της χωρίζονταν σαν φίδια και αποκάλυπταν ένα δεύτερο γιγαντιαίο στόμα γεμάτο με κοφτερά δόντια στο πίσω μέρος του κρανίου της. Τα μαλλιά λειτουργούσαν σαν χέρια, ταΐζοντας το πίσω στόμα με τεράστιες ποσότητες φαγητού. Το δεύτερο στόμα ήταν αποτέλεσμα μιας κατάρας για την απληστία και την κακομεταχείριση που δέχτηκε η άτυχη κοπέλα. Το Pokédex Entry της Pokémon Ruby επιβεβαιώνει αυτό το μύθο. Τα τεράστια σαγόνια του είναι στην πραγματικότητα μεταμορφωμένα κέρατα. Παραπλανά τους αντιπάλους με τη χαριτωμένη του εμφάνιση και μετά τους αρπάζει με τα σαγόνια του. Λατρεύω το Mawile. Το Lombre είναι βασισμένο σε ένα κάπα. Το Lombre με τον νούφαρο στο κεφάλι του και το περίεργο ράμφος του είναι η πιο πιστή σχεδιαστικά αναπαράσταση ενός κάπα. Το Kappa είναι ίσως το πιο διάσημο αμφίβιο yokai της Ιαπωνίας. Ζει σε ποτάμια και λίμνες, έχει σώμα ερπετού, ράμφος και μια κοιλότητα στο κεφάλι του γεμάτη νερό. Το νερό αυτό είναι η πηγή της υπερφυσικής του δύναμης. Αν στεγνώσει, το Kappa παραλύει ή πεθαίνει. Τα Kappa είναι γνωστά για την πονηριά τους. Αγαπούν τα αγκούρια για κάποιο λόγο και την πάλη σούμου. Όμως έχουν και μια σκοτεινή πλευρά. Παρέσυραν ζώα και παιδιά στο νερό για να τους αφαιρέσουν το Σιρικοντάμα, ένα μυθικό σφαιρίδιο που πιστεύονταν ότι βρισκόταν στα σπλάχνα. Ο μόνος τρόπος να ξεφύγεις από ένα κάπα ήταν να του υποκληθείς. Λόγω της υπερβολικής του ευγένειας θα υπέκυπτε και αυτό, χύνοντας το νερό από το κεφάλι του, και έτσι θα το κέρδιζες. Το Pokédex Entry της Pokémon Sapphire λέει ότι ζει στο νερό. Αν βγει στη στεριά κατά τη διάρκεια της ημέρας, το πιάτο στο κεφάλι του στεγνώνει και χάνει όλη του τη δύναμη.
Είδατε πόσο ενδιαφέρον είναι που επιβεβαιώνονται όλοι αυτοί οι ιαπωνικοί μύθοι, Το Frostlass είναι βασισμένο στην μαγευτική Yuki Onna. Το Frostlass, το Ice Ghost Pokémon της 4ης γενιάς, που εξελίσσεται μόνο από θηλυκό Snorant με Dawnstone, βασίζεται στη Yuki Onna, τη γυναίκα του χιονιού. Είναι ένα πνεύμα εκπληκτικής ομορφιάς με κατάλευκο δέρμα, λευκό κιμονό και μάτια που σπέρνουν τον δρόμο. Εμφανίζεται κατά τη διάρκεια έντονων χιονοθυέλλων στις Ιαπωνικές Άλπεις. Η Yuki Onna πλησιάζει παγωμένους ταξιδιώτες και με την παγωμένη της ανάσα τους μετατρέπει σε αγάλματα από πάγο. Σε άλλους μύθους παρασέρνει άντρες στις καλύβες τους και τους απορροφά την ψυχή μέσω του στόματός της. Λέγεται ότι είναι ένα πνεύμα μιας γυναίκας που πέθανε παγωμένη στο χιόνι και τώρα γι' αυτό το λόγο εκδικείται τους ζωντανούς. Το Pokédex Entry της Pokémon Ultra Moon λέει ότι το Frostlass παγώνει τους ταξιδιώτες που της αρέσουν με την παγωμένη ανάσα της στους -50 βαθμούς Κελσίου και τους μεταφέρει στη σπηλιά της για να τους εκθέτει σαν αγάλματα. Wow. Καλά, για το Mega Frostlass δεν το συζητάω, είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει και πάρα πολύ δυνατό όντως. Από την άλλη το Jinx είναι βασισμένο στη Yama Uba. Πάμε να μιλήσουμε για το Jinx, που είναι ένα από τα πιο controversial Pokémon της πρώτης γενιάς. Το Jinx βασίζεται στη Yama Uba, τη μάγισσα των βουνών. Στη λαογραφία η Yama Uba ήταν μια τρομακτική ηλικιωμένη γυναίκα που ζούσε σε καλύβες βαθιά στα βουνά. Είχε μακριά κατάστατα λευκά ή ξανθά μαλλιά και φορούσε ένα κουρελιασμένο κόκκινο κιμονό και είχε ένα τεράστιο στόμα. Προσέφερε καταφύγιο σε χαμένους ταξιδιώτες τη νύχτα, υποσχόμενη ζεστό φαγητό. Μόλις όμως το θύμα αποκοιμιόταν, η Yama Uba μεταμορφωνόταν, χρησιμοποιούσε μαγεία και υπνοτικούς χορούς για να τον παραλύσει και στη συνέχεια το καταβρόχθιζε. Παράλληλα θεωρούταν και προστάτευτη της φύσης για κάποιο λόγο που γνώριζε μυστικά βότανα. Με λίγα λόγια, ήταν μια παραδοσιακή απεικόνιση μιας μάγισσας. Στο Pokédex Entry της Pokémon Crystal αναφέρει ότι το Jinx μιλάει χρησιμοποιώντας μια γλώσσα που μοιάζει με ανθρώπινη, αλλά κανείς δεν μπορεί να την καταλάβει. Οι κινήσεις του σώματός της αναγκάζουν όσους την κοιτούν να αρχίζουν ξαφνικά να χορεύουν. Εντάξει, η Jinx είναι πραγματικά ό,τι να είναι, έτσι δεν είναι? Το Shiftry έχει βασιστεί σε ένα Tengu. Δεν θα μπορούσα να μην μιλήσω για τον Grass Dark Pokémon της 3ης γενιάς με τόσο απίστευτο σχέδιο που είναι σχεδόν ταυτόσιμο με ένα από τα πιο σεβαστά yokai της Ιαπωνίας. Το Shiftry βασίζεται στο Tengu, τον μεγάλο δαίμονα των δασών. Τα Tengu απεικονίζονται ως υπερφυσικοί προστάτες των βουνών με χαρακτηριστική μακριά μύτη ακριβώς όπως η μύτη του Shiftry, μακριά λευκά μαλλιά, ξύλινα υποδήματα γκέτα με ένα μονό τακούνι όπως τα πόδια του Shiftry. Τα Tengu κρατούν πάντα μια ιερή βεντάλια από φύλλα, ένα Hochiwa Fan of Leaves. Σύμφωνα με το μύθο, κουνώντας αυτή τη βεντάλια, μπορούσαν να δημιουργήσουν τυφώνες, να ξεριζώσουν δέντρα και να διαβάσουν τις σκέψεις των ανθρώπων. Το Pokédex Entry της Pokémon Sapphire λέγεται ότι είναι ένας φύλακας του δάσους. Κουνώντας τις βεντάλιες που έχει στα χέρια του, μπορεί να δημιουργήσει καταστροφικούς ανέμους που φτάνουν τα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Το Shiftry είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον Pokémon και θα ήθελα να δω και μια μορφή του που να ήταν έτσι πιο psychic flying. Νομίζω θα του ταιριάζει καλύτερα. Το Whiscash έχει βασιστεί σε έναν Amazu. Ένα από τα πιο αγαπημένα Waterground Pokémon της γενιάς 3, θα έλεγα άμα ήταν ένα από τα πιο αγαπημένα, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει. Το πελώριο γατόψαρο με την κορώνα στο κεφάλι του. Το Whiscash είναι η ακριβής αναπαράσταση του Namazu, του γιγαντιαίου γατόψαρου που ζει στη λάσπη κάτω από τα Ιαπωνικά νησιά. Στην Ιαπωνική μυθολογία το Namazu είναι υπεύθυνο για τους καταστροφικούς σεισμούς και τα τσουνάμι. Ο θεός Takemi Kazuchi ήταν ο μόνος που μπορούσε να το κρατήσει περιορισμένο, πιέζοντάς το στο έδαφος με μια τεράστια ιερή πέτρα, την Kashima Stone. Όποτε ο Θεός αφαιρούσε την προσοχή του, το Namazu κινούταν βία, προκαλώντας τεράστιες σεισμικές δονήσεις. Μάλιστα στην Ιαπωνία υπάρχει ολόκληρη κατηγορία παραδοσιακής τέχνης που ονομάζεται Namazu-e, δηλαδή εικόνες του γατόψαρου, μετά το μεγάλο σεισμό της Ansei το 1855. Πάρα πολύ ενδιαφέρον η ιστορία του Whiscash και του Namazu. Το Pokédex Entry της Pokémon Alpha Sapphire λέει ότι αν ένας εχθρός πλησιάσει, προκαλεί ένα τεράστιο σεισμό. Μπορεί να προβλέψει πότε θα συμβούν οι φυσικοί σεισμοί. Τέλειο το Whiscash, αλλά όχι τόσο τέλειοι οι σεισμοί. Λέτε να έχουμε και εδώ στην Ελλάδα κανένα Whiscash που είμαστε έτσι σεισμόπληκτοι. Παιδιά, το βρήκα, αφήστε το λογοκέφαλος, τώρα θα κυνηγάμε τα γατόψαρα για τους σεισμούς. Το Slowbro έχει βασιστεί στο Sazae Oni. Λέμε όλοι για πρώτη γενιά και Gen 1 και όλα αυτά, αλλά η αλήθεια είναι ότι το Kanto είναι γεμάτο yokai και πάντα μου έκαναν εντύπωση το Slowpoke και όλες αυτές οι εξελίξεις του. Θα μιλήσουμε για το Slowbro, που αυτή η περίεργη μορφή του βασίζεται στο Sazae Oni, τον δαίμονα των αγκαθωτών κοχυλιών. Σύμφωνα με αυτή την ιαπωνική ναυτική παράδοση, όταν ένα θαλάσσιο σαλιγκάρι Sazae ζήσει πάνω από 30 χρόνια, αποκτά πνευματικές δυνάμεις και μεταμορφώνεται σε yokai.
Το Σαζά αιώνι μπορεί να βγει στη στεριά και να μεταμορφωθεί σε μια πανέμορφη γυναίκα που ζητά βοήθεια από τους ναυτικούς. Όταν αυτοί οι ναυτικοί την ανεβάσουν στο πλοίο, το Yokai αποκαλύπτει την πραγματική μορφή του και γίνεται ένα τεράστιο θαλάσσιο τέρας παγιδευμένο μέσα σε ένα οστρακοειδές που καταστρέφει το σκάφος και κάνει διάφορα παράξενα πράγματα στους ναυτικούς που θα σας πρότεινα να τα ψάξετε μόνοι σας, γιατί πραγματικά δεν γίνεται να τα αναφέρω τώρα. Η συμβίωση του Slowbro με το οστρακοειδές Elder είναι η αλληγορική απόδοση αυτού του θαλάσσιου δαίμονα. Το Pocket Entry της Leaf Green λέει ότι όταν ένας Elder δαγκώνει την ουρά του Slowpoke, απελευθερώνει ένα παράξενο δηλητήριο που κάνει το Slowpoke να αποκτήσει έμπνευση και να ορθωθεί στα δύο του πόδια. Απίστευτο. Και φυσικά όλες οι εξελίξεις του Slowpoke έχουν να κάνουν με αυτό το μύθο, έτσι. Και το Slowking και τα Galarian, Slowbro και Slowking, τα οποία τα βρίσκω πάρα πολύ creepy, να σας πω την αλήθεια μου. Το Ninetales έχει βασιστεί στα Kitsune. Δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτή τη λίστα το πιο αριστοκρατικό και μυστηριακό Pokémon της πρώτης γενιάς, το Ninetales. Το Ninetales βασίζεται στο Kyubi no Kitsune, την 9ωρη Αλεπού, ένα από τα πιο ισχυρά και σεβαστά yokai ολόκληρης της ασιατικής μυθολογίας. Στην ιαπωνική παράδοση οι αλεπούδες Kitsune είναι πνεύματα μεγάλης σοφίας και μαγείας. Κάθε 100 χρόνια ζωής τους φυτρώνει και μια νέα ουρά. Όταν ένα Kitsune συμπλήρωνε 1000 χρόνια, αποκτούσε 9 ουρές, το τρίχωμα γινόταν χρυσό ή λευκό και αποκτούσε απεριόριστες δυνάμεις. Ένα Kyubi no Kitsune μπορεί να μεταμορφωθεί σε πανέμορφη γυναίκα, να δημιουργήσει ψευδαισθήσεις, να ελέγξει τη φωτιά και να δει το μέλλον. Ωστόσο, ο μύθος προειδοποιεί: οι ουρές φέρνουν μια κατάρα 1000 ετών σε όποιον τολμήσει να τις αγγίξει χωρίς σεβασμό. Το Pocket Entry της Pokemon Yellow λέει ότι το Ninetales είναι πολύ έξυπνο και εκδικητικό. Αν πιάσει μία από τις 9 ουρές του, μπορεί να σε καταραστεί για 1000 χρόνια. Εμένα πάντως μου αρέσει και το Alolan και το Cantonian Ninetales και είναι πραγματικά από τα πολύ αγαπημένα μου Pokemon, όσο απλό και αν είναι σχεδιαστικά. Γενικά λατρεύω όλα τα Pokemon που είναι βασισμένα σε αλεπούδες. Είναι απλά τέλεια. Ποιο είναι το δικό σου αγαπημένο yokai? Μην ξεχάσεις να κάνεις like, share και subscribe και να πατήσεις το καμπανάκι για περισσότερα Pokemon Lore videos αλλά και περισσότερα βίντεο από Ιαπωνία. Subscribe! Εννοείται ότι έρχεται και επόμενο μέρος για Pokemon βασισμένα σε yokai, οπότε μείνετε συντονισμένοι. Ματάνε!